Το 1971, ένας στέλεχος της ΚΝΕ περπατάει στο κέντρο της Αθήνας. Στη τσέπη του έχει μια διαφήμιση για έπιπλα, άλλη μια για ταξίδια και κάποια φυλάδια για τηλεοράσεις. Τι έκρυβαν οι σελίδες πίσω από τα εξώφυλλα? Σε περιόδους διωγμού της δράσης του ΚΚΕ και του Λαϊκού Κινήματος, σε περιόδους που απαγορευόταν η διάδοση του προοδευτικού και επαναστατικού βιβλίου, οι αγωνιστές αξιοποίησαν κάθε δυνατότητα νόμιμης διάδοσης των προοδευτικών ιδεών. Ένας από τους τρόπους ήταν η διακίνηση μικρών βιβλίων που είχαν άσχετο εξώφυλλο ώστε να μην δίνουν στόχο στις κρατικές αρχές. Με αυτή την υπόγεια αλλά σημαντική δουλειά διαδίδονταν οι επαναστατικές ιδέες κάτω από όλες τις συνθήκες και διαβάζονταν βιβλία που ο κρατικός μηχανισμός είχε άδικα απαγορεύσει. Με αυτή τη μυστική, ιδεολογική και μορφωτική δουλειά αναπτύσσονταν οι οργανώσεις του ΚΚΕ και της ΚΝΕ.